the first starting. Έχουμε ένα λεπτό. Τώρα παρακαλώ πολύ θα ξεκινήσουμε την ορκομοσία των αθλητών. Έχουμε κοντά μας τους δύο πρωταθλητές μας, πολυνίκης και οι δύο στην διαδρομή του αθλητικού μαραθωνίου, η Ράνια Ιρεκούλη, πρώτα οι κυρίες και ο Χριστόφορος ο Μάκουσης. Ευχόμαστε καταρχήν καλή επιτυχία σε όλους. Θα ξεκινήσουμε. Λέγεται τον ελληνικό όρκο, σηκώστε παρακαλώ πολύ όλοι το δεξί χέρι ψηλά. Όλοι το δεξί χέρι ψηλά, τα δάχτυλα ενωμένα. Now it's the time for the oath. The oath will be written first, will be read first in Greek by Mrs. Rania Irekouli, marathon champion. Υποσχόμαστε να αγωνιστούμε τίμια με μόνο κίνητρό μας στην ελληνική άμυνα. Στόχος μας, για μας αξία μεγαλύτερη έχει η συμμετοχή και τερματισμός στην ιστορική και παιδική διαδρομή της αναβίωσης της πορείας του αρχαίου αθλητή που ανήγγειλε το μήνυμα της νίκης στη μάχη του Μαραθώνα, του Ολυμπιονίκη Σπύρου Λούι, του Ειρηνιστή και Βακαμιονίκη Γρηγόρη Λαμπράκη. Καλό αγώνα, καλό τερματισμό. Ένα θερμό χειροκρότημα, όχι ακόμα, ένα θερμό χειροκρότημα, ακολουθεί ο όρκος στην αγγλική. Παρακαλώ πολύ το χέρι να ορκιστούμε και στα αγγλικά. Now the athlete's oath in the English language by Christoforos Verousis, marathon champion. We do promise to compete with honestly with only one motive, the noble competition. To use the biggest value is the participation at the finish in this historical and athletic quest, which represents the revival of the itinerary of the ancient soldier who announced the message of the victory of the marathon battle at this of the Olympic champion Spiros Louis and the Pacific and Balkan champion Grigouris Lambrakis. You have a good race and a good finish. Ένα θερμό χειροκρότημα. Μπορείτε να πάρετε θέση, ευχαριστούμε πολύ. Παρακαλώ πολύ η πρώτη επίσημή μας για την εκκίνηση, ελάτε. Είμαστε έτοιμοι. Κύριος Κώστας Παναγόπουλος, πρόεδρος του ΣΕΓΑΣ, κυρία Ρένια Δούρου, Περιφερειάρχης Αττικής, κύριος Ηλίας Ψινάκης, δήμαρχος Δήμου Μαραθώνη και κύριος Γιώργος Βασιλιάδης, υφυπουργός. Είμαστε έτοιμοι. We're ready. Είμαστε έτοιμοι. Δίνεται η εκκίνηση. Καλό δρόμο.